πάμε ψηλά. Όλα γίνονται μαγικά. Ελφί και Κωστάς βοηθάνε παντού. Με καρδιά και ψυχή. Πετρούς γυμναστής μας κάνει δυνατούς. Σπάμε τα όρια με κάθε στιγμή. Άννα Μαρία, με τις λέξεις μας δείχνεις το σωστό. Λοιπόν πάμε λέμε όλα δυνατά. Τη φωνή μας αφήνουμε ελεύθερη και φωτεινή. Ο Νίκος στον υπολογιστή όλα τα φτιάχνει μαγικά. Πληροφορική στον αέρα, κάθε βήμα με κωδικά να πετά. Κώστας, Ελφί, δίπλα μας στέκονται. Με δύναμη, με αγάπη, τη ζωή μας προσφέρουν φως. Πέτρος, γυμναστής μας κάνει να πετάξουμε. Με το σώμα μας, τη δύναμη μας, στο ρυθμό μας να χορέψουμε. Άννα Μαρία, σ' αγαπάμε, τα λόγια μας βάζει σε σειρά. Νίκος στον κώδικα, πάμε ψηλά. Όλα γίνονται μαγικά. Ελφί και Κωστάς βοηθάνε παντού. Με καρδιά και ψυχή. Πέτρος γυμναστής μας κάνει δυνατούς. Σπάμε τα όρια με κάθε στιγμή. Η Μαρία με τις βλεφαρίδες κάθε μέρα μας μαγεύει με την κίνησή της. Η καρδιά μας φτερουγίζει. Δώρα και Κατερίνα γελούν, λάπουν, στον κόσμο μας φέρνουν φως. Μαζί τους είναι όλα πιο όμορφα, μαζί τους γίνεται όλα πιο σωστά. Κώστας, Ελφί, δίπλα μας στέκονται. Με δύναμη, με αγάπη, τη ζωή μας προσφέρουν φως. Πέτρος, γυμναστής μας κάνει να πετάξουμε. Με το σώμα μας, τη δύναμη μας, στο ρυθμό μας να χορέψουμε. Άννα Μαρία, σ' αγαπάμε, τα λόγια μας βάζει σε σειρά. Νίκος στον κώδικα, πάμε ψηλά. Όλα γίνονται μαγικά. Ελφί και Κωστάς βοηθάνε παντού. Με καρδιά και ψυχή. Πέτρος γυμναστής μας κάνει δυνατούς. Σπάμε τα όρια με κάθε στιγμή. Σε σειρά, 20 στο κώδικα, πάμε ψηλά. Όλα γίνονται μαγικά. Ελφί και Κωστάς βοηθάνε παντού. Με καρδιά και ψυχή. Πέτρος γυμναστής μας κάνει δυνατούς. Σπάμε τα όρια με κάθε στιγμή.